Καλημέρα και... σας. Και να... καταλαβαίνετε ότι και εμείς και όλοι περιμένουμε τις δικές σας απαντήσεις. Εγώ θέλω να ξεκινήσω ως εξής, Νίνα. Ο ιστορικός αναθεωρητισμός, κύριε Υπουργέ, δεν είναι καινούριος. Ωστόσο, βλέπουμε μια ιστορική μπακαλική, να το πω έτσι, σε εξέλιξη. Και να ρωτήσω ποιο είναι το νόημα αυτής της συζήτησης που γίνεται και η προσπάθεια εξίσωσης του κομμουνισμού με τον ναζισμό. Και αν είναι κάτι που παραπέμπει στο παρελθόν ή κυρίως παραπέμπει στο μέλλον. Κατά πρώτον παραπέμπει στο παρόν. Διότι αυτά τα οποία γράφονται δεν είναι μόνο εντυπωσιακά για την απόφαση την οποία πήραμε να μην συμμετέχουμε σε ένα συνέδριο το οποίο εξισώνει τον ναζισμό με τον κομμουνισμό και μάλιστα ως ιδεολογίες. Το εντυπωσιακό και το ανησυχητικό είναι ότι έχουμε μία προσπάθεια από τη μια να ταυτιστεί ο ναζισμός που είναι το απόλυτο κακό και παρήγαγε κατά την περίοδο που κυριάρχησε στην Ευρώπη θάνατο, αίμα και έγκλημα με τον κομμουνισμό, ο οποίος κατά ένα ποσοστό ευθύνεται για πολύ σημαντικά θέματα εφαρμογής του στα κράτη του Ανατολικού Συνασπισμού και βεβαίως δικαίως έχει κατηγορηθεί εκείνο το μοντέλο το οποίο παρήγαγε ένα αυταρχικό τρόπο διακυβέρνησης και μέσα σε αυτόν τον αυταρχισμό υπήρχαν και εγκλήματα, υπήρχαν και παραβιάσεις κάθε ηθικής, αλλά ο κομμουνισμός ως ιδεολογία δεν έχει παράξει μόνο αυτό το φαινόμενο. Στην ανακοίνωση, στην επιστολή που έστειλα, ναι, επισημαίνω ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα της Τσεχοσλοβακίας το 1968 καθοδήγησε την άνοιξη της Πράγας και ήρθε σε σύγκρουση με το Σοβιετικό καθεστώς. Αποτέλεσμα ήταν η επέμβαση των Σοβιετικών στην Πράγα. Τα και τότε, του Βοροσίλοφ. Και τότε, και τότε γεννήθηκε για όλο το, για το παγκόσμιο κομμουνιστικό κίνημα η ιδέα να υπάρξει ο σοσιαλισμός ως αίτημα, αλλά ο σοσιαλισμός με ελευθερία, δημοκρατία και ανθρώπινο και πρόσωπο. Και αυτό που είπατε, κύριε Υπουργέ, στο κόκκινο είναι ότι το κομμάτι αυτό της ανακοίνωσής σας αποσιωπήθηκε. Αποσιωπήθηκε, δυστυχώς. Αυτό είναι ντροπή όμως, ναι, για τη δημοσιογραφία. Ναι. Να αποσιωπάτε ένα κομμάτι το οποίο είναι καθοριστικό της προβληματικής για την άνοιξη της Πράγας. Για την άνοιξη της Πράγας, για τον σοσιαλισμό με ελευθερία και δημοκρατία και για τον ευρωκομμουνισμό, ναι, ο οποίος γεννήθηκε ως ρεύμα εκείνη την περίοδο και θα έλεγα ότι σε αυτό το ρεύμα εντάχθηκαν σχεδόν όλα τα κομμουνιστικά κόμματα της Δύσης. Στην Ελλάδα δεν το ΚΚΕ εσωτερικού. Εσωτερικού. Ξεχάσαμε τη σχολή της Φραγκφούρτης, κύριε Υπουργέ, ξεχάσαμε το Μάιο του 1968. Όλα αυτά είναι ρεύματα που αναπήδησαν από αυτή την ιδεολογία. Βεβαίως, από την κομμουνιστική ιδεολογία και είχαν αναφορά στην κομμουνιστική ιδεολογία. Θέλω λοιπόν να πω ότι όλοι αυτοί που οι οποίοι γράφουν σήμερα και αρθρογραφούν με έναν επιθετικό τρόπο ή μιλάνε, δεν λαμβάνουν υπόψη τους πρώτα απ' όλα ότι πριν από μερικά χρόνια όλα τα ελληνικά κόμματα στην Ευρωβουλή είχαν καταδικάσει αυτή την προσπάθεια ταύτισης του κομμουνισμού με τον ναζισμό. Όλα τα πολιτικά κόμματα. Και όταν εμείς τοποθετηθήκαμε απέναντι σε αυτό το ζητούμενο των ημερών, αυτό το συνέδριο το οποίο γίνεται, ακριβώς είχαμε υπόψη μας την κοινή θέση όλων των ελληνικών κομμάτων να μην γίνεται ταύτιση του κομμουνισμού και του ναζισμού. Τι άλλαξε κατά συνέπεια? Εδώ είναι πολύ κρίσιμο το ερώτημα. Γιατί θυμηθήκαμε ξαφνικά ότι ο κομμουνισμός είναι κακός? Διότι, θα σας πω, διότι εδώ, κατά πρώτα να κάνω έτσι μια παρένθεση και να πω ότι ο κύριος Χατζηδάκης, ο οποίος είναι αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας σήμερα, ήταν ευρωβουλευτής τότε και καταψήφιζε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Σήμερα λοιπόν, ο ίδιος άνθρωπος, γιατί διάβαζα τις δηλώσεις του εχθές, ναι, μας καταγγέλει. Και αναφέρομαι στον κύριο Χατζηδάκη, ο οποίος είναι από τους πιο ευπρεπείς πολιτικούς εκφραστές της Νέας Δημοκρατίας. Καταγγέλει την κυβέρνηση και το ΣΥΡΙΖΑ ότι εμείς δίνουμε άλοθη στο σταλινισμό. Τώρα στο ερώτημά σας, το οποίο είναι πολύ κρίσιμο, διότι έχει γίνει μια συντηρητική μετατόπιση και της Νέας Δημοκρατίας προς μια ακροδεξιά ρητορία και λογική, πλέον έχει ως ιδεολογικό μανδύα τον αντικομμουνισμό, το οποίο ποτέ δεν υπήρχε ως στοιχείο της πολιτικής και της ιδεολογικής ταυτότητας της Νέας Δημοκρατίας μετά τη μεταπολίτευση. Που νομιμοποίησε το ΚΚΕ
το Σεπτέμβριο του 1974. Όχι μόνο. Ο Καραμαλής προέβη σε αυτή την κίνηση, νομιμοποιώντας τα κομμουνιστικά κόμματα της εποχής εκείνης. Ο Ράλης έδωσε μία διάσταση δημοκρατικότητας και κοινοβουλευτικού ήθους με την αντιπαράθεση με την αριστερά μέσα στη Βουλή. Ο Στεφανόπουλος, ο Κανελόπουλος, ο Παναγιώτης ο Κανελόπουλος, αλλά και ο Μητσοτάκης. Όλοι αυτοί ποτέ δεν είχαν ως στοιχείο της πολιτικής τους, ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης αναφέρομαι, γιατί εδώ έχουμε άλλα φαινόμενα, τον αντικομουνισμό και τα κηρύγματα του εμφυλίου. Τώρα γιατί υπάρχει αυτή η μεταστροφή όμως, κύριε Κοντονέα. Κοιτάξτε, υπάρχει ένας κατήφορος. Η κριτική που επικεντρώνεται μάλλον κυρίως στο γεγονός γιατί αυτή η διαφοροποίηση της Ελλάδας από την υπόλοιπη Ευρώπη και το δεύτερο, γιατί δεν πάτε αυτά να τα πείτε. Αυτό είναι ένα εύλογο ερώτημα, θα το απαντήσω. Αν με ρωτάτε γιατί, εδώ δεν έχουμε μόνο τη μετατόπιση της Νέας Δημοκρατίας προς ένα ακροδεξιό κατήφορο και δεν είναι η πρώτη φορά που το βλέπουμε. Τους τελευταίους μήνες η Νέα Δημοκρατία έχει εκτραπεί σε ένα ακροδεξιό λόγο που από ένα κόμμα της κεντροδεξιάς, αν μπορεί να το πει κάποιος έτσι, έχει μεταβληθεί σε ένα κόμμα της σκληρής δεξιάς, θα έλεγα της ακροδεξιάς. Η Νέα Δημοκρατία είναι κόμμα της ακροδεξιάς. Ο πολιτικός του λόγος. Γιατί να το κάνει αυτό? Δεν ξέρω. Αλλιεύει σε ένα ιδιότυπο ακροατήριο. Προφανώς. Κάτι αισθάνεται από τα δεξιά της ότι συμβαίνει. Πάντως το κέντρο έδωσε κυβερνήσεις. Αυτό ας το έχει υπόψη της ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας και δικό τους πρόβλημα. Το πρόβλημα όμως εδώ περαιτέρω είναι ότι έχουμε μια ακόμα περισσότερη μεγαλύτερη μετατόπιση συντηρητική του ΠΑΣΟΚ προς τη δεξιά. Είδατε, ενώ... διάβαζα χθες την αρθρογραφία σε εφημερίδες, κεντρώες εφημερίδες της περίοδου εκείνης, 2004-2008, σχετικά με αυτή τη συζήτηση η οποία γινόταν και τα ψηφίσματα του Ευρωκοινοβουλίου. Ήτανε καταλυτικές οι απόψεις των στελεχών του ΠΑΣΟΚ και κάθετες.